Yo dogs. Γεια. Γεια. Μέρα. Λοιπόν, πήρα καινούριο PC. Εντάξει, Κάστορ. Λοιπόν, θα παίξουμε LOL. Δεν το καταλάβαμε. LOL θα παίξουμε. Κοίτα, εσύ παίξε μαθές όρξ. Παίξε με τα όρξια. Εντάξει, ναι, όρεξη είχα μαλάκα να παίζω πρωί με τη Σοράκ. Βασικά αυτή είναι σαν να έχει πέσει σε λάκκο με απόβλητα όρκ. Ναι, τέλος πάντων. Whatever. Δεν θα κράξουμε και τη Σοράκα σήμερα. Θα κράξουμε άλλους όμως. Οι πύργοι προκαλούν όλο ένα μεγαλύτερη Λοιπόν, ζημιά. το team μας, Gunplank, Darius, Warwick, team όλα. Το team των αντιπάλων, Nidalee, Kassadin, Soraka, Renekton, Draven. Εντάξει, χάσαμε. Ο Kassadin. Μες στην Kassadin. Γαμώ τα χείλη της Σοράκα. Τι να πάρω, τι να πάρω για πρώτο, τι μου προτείνεις. Καλωσορίσατε στο φαράγγι των επικαλεστών. Έλεγα να πάρω πρώτα. Φόρτσα τα πανιά! Ναι, βασικά στείλ τον όλα στο διά, στη μάνα του. Αγώντα το 30 ασκέρι! δευτερόλεπτα για τη δημιουργία υπηρετών. Δεν έχω βρει την ισορροπία μου ακόμα, Στεριανέ. Ωραία, πούστη, άμα υπάρχουν και αυτοί νουμπάδες. Δεν είναι νουμπάς Δημιουργήθηκαν τρολάς. νέοι υπηρέτες. Τι τουλάχιστον παριστάνει το τρολά. Δεν τα καταφέρνει σαν εμάς. Δεν θα γράψω. Να με πάρει και να με σηκώσει. Πάμε! Σοράκα μη. Κάμισε με, είναι μεγάλο παιδί. Θα σε κάνω δόλο! Έλα ρε βακάμι. Γαμό. Τουλάχιστον έφυγε. Έλα εδώ! Σοράκα μη. Με δουλεύεις, πώς για γκάνγκ. Με δουλεύεις, έρχομαι κι εγώ. Βασικά το like μου δεν είναι για γκάνγκ. Αλλά σιγά μην με πάρεις ράκα μαλάκα. Ναι, έλα να κάτσουμε το έλα πήγε όλα. Και εδώ είναι ο Ρένε. Γιατί να πάρει αυτό στο πρώτο kill. Κάτσε να κάνω λίγο το ψωμί. Ποιο μαλάκα σηκώθηκε. Μη χάσεις, παντού να χώνεσαι εσύ. Τι χώνεις τη μύτη σου. Σε κάτι άλλο χώνεις, αλλά δεν το λέμε. Και να Ένας βαραίνει! εχθρός σκοτώθηκε. Ναι, Τέλος βασικά πάντων. γαμίσαμε. Τέλος πάντων, δεν ήρθε, δεν είναι ώρα. Να πούμε τι Δεν ξέρω χώνεις. να βρεθούμε τώρα. Έχω την έψιλον. Ένας εχθρός Όχι, μην το σκοτώθηκε. τραβήξεις, θα ψοφήσω. Δεν ψοφάς, είμαι εγώ εδώ. Α, κατάλαβα, ψόφισα. Το ξέρω, αλλά το προσπαθώ Πάμε, να μην- έλα. Και εσύ γιατί πήρες. Και να βαραίνει! Κάτω κιού. Κιού. Δεν έχω τζου. Άρα, μα. Την έκανα την τζου ρε παπά, όμορφε. Κάτι μου λέει ότι θα ψοφήσω, Κάτι μου λέει ότι ψόφισα, Λοιπόν, ξεκολλιάζω, Στη αύριο. Μπράβο, ξέφυγες. sorry Να με πάρει και να μάνα, με σηκώσει. είμαι μεγάλο παιδί. Γιατί πίνω γάλα Με ζάχαρη. χωρίς ζάχαρη.
Βασικά θα προτιμούσα ένα φραπέ παραγάλα. Όρτσα τα πανιά! Αλλά τι άντρας που είσαι. Έλα Καταρχάς να. αυτό που πίνω είναι νερό, δεν είναι γάλα. Οπότε... 3, 2, 1. Του μπαίνω! Βαά, με τρώει. Έλα εδώ, έλα εδώ! Έλα. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Σκοτώσατε έναν εχθρό. Δεν πειράζει. Ένας σύμμαχος Ωραίος. σκοτώθηκε. Thank you. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. 1-1-1. Δεν έχω βρει την Αυτές ισορροπία καλύτερο, μου βέβαια, ακόμα, Στεριανέ. Ναι εντάξει, εγώ πήγα να το φάω γιατί δεν ήξερα ότι Να φαγες. αιμορραγούσε. Δεν έφαγες. Τον ένα τον έφαγα. Την κάσα την έφαγα. Ευτόρ. Εντάξει. Δεν πειράζει. Την κάσα την έφαγα. Τον άλλο τον έφαγες εσύ. Ένας για μένα, ένας για σένα. Είναι. Γιατί έχω 5 ability. Και εγώ το ίδιο. Κοίτα, βασικά εμένα τα runes μου είναι μπουρδέλα, οπότε... Είναι. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Να με πάρει και να με Μην πας, σηκώσει. μην πας. Να χαούλτει τώρα. Πάω από πίσω. Κάσε λέει. Γιαχαχάου. Έλα να χωθούμε, έλα να χωθούμε. Μπες εσύ από μπροστά. From the front. Μόλις χωθείς χώναμε. Ένας εχθρός Την σκοτώθηκε. ισορροπία μου ακόμα, Στεριανέ. Fuck. Είσαι ένας βρωμερός αρουραίος. Είσαι ένας λέει βρωμερός ωραίος. Ποιος το λέει. Ω, Γκάν. Πώς είναι να πάει στο φίλο. Δεν θα ησυχάσω. Ραν, πάλι Χάσω εργασμό από έχεις. το κατάρτι. Σκάσε ρε μαλάκα. Ω, σε σπαμάρι. Για δες τι βγήκε απ' τα βαρύ. Άντε, δεν θέλει που την έχεις σκίσει να πούμε ότι μου. Τι. Πώς είναι αυτό. Δεν το τράβηξε. Λοιπόν, εγώ πάω σε γκάνγκ. Ιωχοχο. Και ένα βαρέλι. Κάτσε εσύ εκεί. Λοιπόν, εγώ πάω recall. Δεν πάω recall. Ναι, άσε μόνο το λέει. Έλα ulti. Αγώντα το ασκέρι. Τέλος πάντων. Ναι μωρή, ρικολιά σου κι άλλο. Ένας Αδάμι. Άστρωμα. Μη σπαμάρε του. Sad face. Troll Όρτσα τα face. πανιά. Όχι, γαμώ το πήγα να τραβήξω. Ωραία, πήρα ulti. GG. Good game. Γιαχαχάου. Έλα εδώ. Κάτι. Μόνο θέλει. Ναι, είναι η Q μου που σκάει πάρα πολύ. Να με Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Τράβα κανένα. Δεν με βλέπω καλά. Δεν είμαι καλά. Ένας εχθρός Πω. σκοτώθηκε. Έχετε πεθάνει. Πω, και ξέφυγα. Πω, δεν ξέφυγα.
Terminator, Casa del Team. Τι είναι, ability. Ιοχοχο και ένα βαρέλι ρούμι. Δεν τα αφήνω. You need a peos, but δεν έχεις. Timo, please, little gang top, okay? Όρτσα τα Please, πανιά. shut up. Το λέει για να φαρμάρει. Τι να κάνει. Να κάνει gang. Έλα εδώ, Νομίζω ομορφιά ότι μου. είναι έξω. Δεν θα ησυχάσω αν δεν σε κρεμάσω από το κατάρτι. Πήρα όλη την GG. Άλλα. Δεν λέω για την όλη της γαμά, το λέω που δεν Ναι, έρχεσαι. κατάλαβα, απλά είμαι λάκα. Θα σου κάνω μια ulti. Πάμε Γιώργια. Δεν έχω βρει την ισορροπία μου ακόμα, Στεριανέ. Αλλά τι έκανα, Πέστε. Κάμω την αιμορραγία σου. Σειρή εξοντώσεων. Την αιμορραγία. Πώς γαμάς την αιμορραγία μου, η αιμορραγία μου σε γαμάει. Η αιμορραγία, όντως. Θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Θα ψοφείς από τα μήνυμα τώρα. Ξέρω εγώ και έρχεται έτσι τη σειρά καμία τσου σε παίρνει. Ιοχοχο φυντάρεις και τη ένα σωρά, βαρέλι κλουμπά. ρούμι. Yo, ho, ho, και ένα βαρέλι ρούμι. Ένας σύμμαχος Και μία σκοτώθηκε. πούτσα ήταν. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Mystical Moon. Η ομάδα σας κατέστρεψε Αυτό πρέπει να έναν είναι τύπο. το Όρτσα μου τα πανιά. φεγγάρι. Το φεγγάρι μου. Τυρόπιτα μισοφέγγαρο. Να με πάρει Δεν μ' και να με αρέσει. σηκώσει. Τη γάμισα, ήσαν και δύο. Yeah, Έρχεται yeah, και ο yeah, Τίμος. Έρχεται και ο Τίμος. Έλα, τράβα. Κάντε ένα slow, shoot. Μπορεί τσοράκα for trolling. Έλα τώρα, γιατί το λες αυτό, επειδή είσαι και εμείς. Βασικά παίζει να την έβαλαν αυτή μη το ποτέ. Δεν παίζει. Να του κάνω μια ulti κάτω από το tower να πάμε το πάμε. Προτιμάς... Κοίτα ρε. Τώρα λίγο ψηφίσω. Παραλίγο να μην μου αφήσεις heal. Και όντως δεν μου έχεις αφήσει ούτε ένα. Θα σου αφήσω τώρα. Θα ήθελα να πάρω πρώτα το Frozen Mallet, τα υπόλοιπα τα δικά σου. Έρχεται το κάστο, έλα κάτσε. Α, δεν είσαι. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Να με Απλά πάρει assist και να να με μου σηκώσει. δώσεις. Δεν φταίω εγώ που δεχόνονται, Κοίτα, για να σου δώσω assist θα το πάρεις κιόλας, οπότε... Ποιο Headshot, λέω, Ignite έχεις. αυτή τη στιγμή όχι, έχω σε 18 δευτερόλεπτα, 17, 16, 15, εντάξει τάγκη. Εντάξει, κατάλαβα, μόλις έχεις παίζει. Περίμενα να πάρει και ulti. Κάνω recall. Σας λέω το σίγουρα, πάλι, καλή φάση. Μπαίμε. Σειρή εξοντώσεων. Πού είσαι. Τρικόλ έκανα. Ιοχοχο και ένα βαρέλι Το είπα. ρούμι. Ωραία, πάμε πάρω το kill τότε. Εδώ είναι ο Κάσταντιν. Thank you, Κάσταντιν.
Please come here, I want to kill you. Μας έχει στρίξει τα ούμπαλα η Μιγκάλη. Γάμο το... Δες τι έγραψα. Αυτό Βασιλήθη. Δεν έχω βρει την ισορροπία μου ακόμα, Στεριανέ. Μας έχει ρίξει τα ούμπαλα όμως. Η ομάδα σας κατέστρεψε Έχω έναν ignite. ήχο. Και έχω και ulti. Άντε. Το τραβήξω, το τραβήξω. Σκοτώσατε έναν ήχο. Θεός. Άμα δεις το live μου. Αγώντα το ασκέρι. Άμα δεις το live μου. Θα με πάρεις μαλάκα. Δεν θα με πάρει. Τσα, να μην κι εγώ. Βασικά η W με έσωσε. Ποια W, η δικιά, ναι. Ποια W. Σε έσωσε, Η σε δικιά έσωσε. σου με έσωσε. Η δικιά σου. Μακελιό. Η δικιά σου. Η δικιά σου. Τη δικιά σου. Φταίει σωράκα, εσύ ψοφάς να πούμε. Πώς γράφετε τον Ινταλή. Γράψτε όταν τους αστυνό report για spam. Να με πάρει και να με σηκώσει. Σωράκα, και αυτοί μας πάμε ρε πριν. Άλλο το πριν. Τώρα ηρέμησε. Τώρα βαρέσει. Και αυτό παίζει. Τώρα καλύβαρε. Ένας βρωμερός αρουραίος. Έχω το ignite, τι δεν το έκανα. Αγώντα το ασκέρι. Θα τραβήξεις κανένα τι λέει. Θέλω να φάω. Τι μαλάκι. Μα. Τι. Ulti. Και να βαρέλει. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Πάω το πάρω. Γιατί που είναι. Ulti λέει και που είναι που δεν ξέρω που είναι. Τον κάσα την. Έφυγε. Ωραία, την κάνω στην πεζή. Άμα τραβήξεις χρόνο μου. Δες τώρα. Μη γυρνάς την πλάτη σου και μην εκθέτεις το λαιμό σου. Πού το. Ωραία. Κάνε ulti στο tower. Όχι, ναι. Σκοτώσατε έναν εχθρό. Δεν έχω βρει την ισορροπία μου ακόμα, Με μια τσιου. Στεριανέ. Δες τον Τίμο. Μα γαμάτο γιατί δεν μου κάνει τώρα. Πάμε να το φάμε, έλα. Φόρτσα τα πανιά. Ωραία το τραβά. Άγαμίση. Φίλε μου, it's δηλητήριο time. It's αιμορραγία time. Να το πω εγώ ποιος στυλάρει καλύτερα. Το δηλητήριο. Την ulti μου. Απ' την ulti όχι. Α. Oppa Gangnam Style. Του. Oppa Gangnam Style. Δες με στην πηγή, δες με. Δεν μου τι κάνεις. Το Gangnam Style. Το Gangnam Να Style. με πάρει και να με σηκώσει. Μου θυμίζει τον Γκανάκι εκεί που έκανε το κόμμα. Θυμάσαι. Ναι. Γάμο το! Μα γάμο τα φλάσου έτσι. Μαλάκα δεν σε γεμίσει με μαντιάζει όλο το χάρτη. Τον κάσα, τον είδες που είναι. Πού? Κάπου εδώ. Και να βαρέλει ρούμπι. Ωραία πάνω το φάω. Μισά. Δάτρα. Oh my noob. My dear noob, I will kill you, I will slay you, I will φάω κόκαλά σου.
Αυτός πήγε για γκάν. Ψήσω σε Αγάντα το τελετουργικά. ασκέρι. I will ψήσω σε τελετουργικά. Πούντος ρε. Δεν ξέρω αλλά με το... Α, 2 είναι! 2 είναι! 2 είναι! Έλα εδώ. Έλα εδώ, τους έχουμε. Όχι, δεν τους έχουμε. Είναι τα λιέσαι μας με τα Γάμο τα κοντάρια. κοντάρια της. Να ρωτιέμαι πόσο σκάνε. Δεν έχω βρει Ω, την ισορροπία το μου δες. ακόμα, Στεριανέ. Νο. Είναι παιδόφαγο. Τι μαλάκα. Κόλλησα τα πανιά. Νόμιζα ήταν κοντάρι. Νόμιζα ότι ήταν κοντάρι. Ω, φα. Το πουλάρ, Σε το πουλάρ. εξοδόσιμο. Το πήρα και έφυγα. Τέλος. Τελικά τράφηκα. Κερδίσαμε. Λοιπόν, Νίκη. Αυτό Αυτά ήτανε. αυτά είναι. Ναι, Ναι, αλλά αυτά είναι. ναι. Καλά, Ναι, εντάξει. αυτό δεν είναι. Πάμε να φύγουμε τώρα. Γεια Εντάξει, σας. θα είναι αύριο όμως. Γεια.